Θύμα κτηνοδία στην καρδιά του Ηρακλείου φαίνεται να έπεσε αδέσποτη σκυλίτσα, η οποία μεταφέρθηκε αιμόφυρτη σε κτηνιατρίο. Το περιστατικό έχει προκαλέσει σοκ αλλά και την κινητοποίηση των αρχών, καθώς εξετάζεται ακόμη και το ενδεχόμενο να πρόκειται για απόπειρα σεξουαλικής κακοποίησης μέρα μεσημέρι σε κεντρικό σημείο της πόλης. Όταν πήγα στο κτηνιατρίο, είχαν φτάσει ήδη εκεί τα παιδιά, είχαν μεταφέρει την Μελίνα που τη λέμε, η οποία από πίσω ήταν αιμόφερτη. Περιμένουμε στην ουσία να δούμε τι ακριβώς έχει υποστεί το ζωάκι. Ελπίζουμε ότι δεν θα μείνει ατιμόρυτος, ελπίζουμε ότι θα βρούμε ποιος το έκανε αυτό. Στις 6 το απόγευμα, πολίτης που έκανε προπόνηση στα ενετικά τείχη στο ύψος του Πανάνιου είδε τη σκυλίτσα που είναι γνωστό αδέσποτο της περιοχής. Μία ώρα αργότερα την εντόπισε αιμόφυρτη σε λαγούμι, με βαθύ τραύμα στην περιγενετική περιοχή, σημάδια στο πρόσωπο, ιχνή εγκάβματος αλλά και βρεγμένη με νερό. Είπε ότι είναι κακοποιημένος ο σκύλος. Δεν μπορούσε να μας διευκρινίσει ακριβώς από τι ήταν κακοποιημένος. Στη μουσούδα της εχθές το βράδυ, αυτό που είδα εγώ, ήταν ένα κάτι κοκκινίσματα. Και μία τώρα ήταν λουρί, με λουρί την είχαν δέσει, δηλαδή έχει το τέτοιο σαν να ήταν φημωμένη. Να μας ταρακουνήσει, δεν το συζητάω, νομίζω ότι είμαστε όλοι σοκαρισμένοι. Εθελοντές που φροντίζουν τα δέσποτα στην περιοχή πιθανολογούν ότι η σκύλιτσα κακοποιήθηκε στην αυλή κάποιου γειτονικού σπιτιού είτε σε απόμερο σημείο στα ενετικά τείχη, επισημένοντας πως αν επιβεβαιωθούν πράξεις που θεωρούνται αδιανόητες, κίνδυνος παραμονεύει όχι μόνο για τα δέσποτα αλλά και κάθε ανυποψία στο πολίτη, καθώς δεμένο και φημωμένο έχει βρεθεί και άλλο αδέσποτο στο ίδιο σημείο. Απέναντι πάλι από την είσοδο της Βιθλέμ, εκεί που είναι ο κινηματογράφος, είχε βρει ένα σκυλάκι δεμένο χέρια-πόδια και μουσούδα, το οποίο προφανώς εγώ υποθέτω ότι αυτό θα πήγαινε για τα σκουπίδια, γιατί είχε ένα σκουπιδοντενική εκείνα. Όποιος γνωρίζει κάτι, τον παρακαλούμε όλοι, όποιος έχει δει, όποιος έχει οποιοδήποτε στοιχείο, σίγουρα θα είναι πολύ βοηθητικό για την κοινωνία και για το να πιαστεί ο δράστης. Η αρμόδια αντιδήμαρχος Ηρακλείου Μαρία Καναβάκη αλλά και οι εκπρόσωποι των φυλοζωικών σωματείων ζήτησαν ήδη την προσεκτική διερεύνηση της υπόθεσης από την αστυνομία αλλά και των καταγγελιών για μαζικές εξαφανίσεις αδέσποτων από τοποθεσίες όπως η βιομηχανική περιοχή του Ηρακλείου. Έχουν καταγραφεί αυτές οι εξαφανίσεις. Αυτό εκτός από παράνομο είναι και άνανδρο, θα έλεγα, διότι αφενός μεταφέρουν το πρόβλημα κάπου αλλού, αφετέρου μεταφέρουν ανυπεράσπιστα πλάσματα σε χώρους τα οποία δεν γνωρίζουν και δεν μπορούν να ταΐστουν και να συτιστούν.